Θα σας διαβάσω ένα κείμενο του Τούρκου συγγραφέα Ασίζ Νεσίμ. Το διάβασε εξαιρετικά η Μαριέτα Ριάδη στη συγκέντρωση αυτή στην συναυλία του Μίκη Θοδωράκη. Όμως νομίζω ότι αξίζει, παρότι δεν θα το πω όπως το είπε αυτή, γιατί αυτά για την τηλεόραση δεν γίνονται πάντα καλά. Αλλά είναι τόσο δυνατό το κείμενο που θέλω να το αφιερώσω στους φιλήσυχους πολίτες και στα παιδιά. Σώπα, μη μιλάς. Είναι ντροπή. Κόψε τη φωνή σου. Σώπασε επιτέλους. Κι αν ο λόγος είναι αργυρός, η σιωπή είναι χρυσός. Τα πρώτα λόγια που άκουσα από παιδί. Έκλαιγα, γέλαγα, έπαιζα, μου λέγαν σώπα. Στο σχολείο μου κρύψαν την αλήθεια, τη μισή. Μου λέγανε εσένα τι σε νοιάζει. Σώπα. Με φιλούσε το πρώτο κορίτσι που ερωτεύτηκα και μου λέγανε, κοίτα μην πεις τίποτα, σώπα. Κόψε τη φωνή σου, μην μιλάς. Σώπαινε. Και αυτό βάσταξε μέχρι τα 20 μου χρόνια. Ο λόγος του μεγάλου, η σιωπή του μικρού. Έβλεπα αίματα στο πεζοδρόμιο, τι σε νοιάζει, μου λέγανε. Θα βρεις τον πελά σου, σώπα. Αργότερα φωνάζανε οι προϊστάμενοι, μη χωρίς τη μύτη σου παντού. Κάνε πως δεν καταλαβαίνεις, σώπα. Παντρεύτηκα, έκανα παιδιά και τα μάθα να σωπαίνουν. Η γυναίκα μου ήταν τίμια και εργατική και ήξερε να σωπαίνει. Είχε η μάνα συνετή που της έλεγε σώπα. Σε χρόνια δίσεκτα οι γονείς, οι γείτονες με συμβουλεύαν μην ανακατεύεσαι. Κάνε πως δεν είδες τίποτα, σώπα. Μπορεί να μην είχαμε με δάφτους γνωριμία ζηλευτή με τους γείτονες. Μας ένωνε όμως το σώπα. Σώπα ο ένας, σώπα ο άλλος, σώπα η επάνω, σώπα η κάτω, σώπα όλη η πολυκατοικία και όλο το τετράγωνο, σώπα οι δρόμοι οι κάθετοι, οι δρόμοι παράλληλοι, κατάπια με τη γλώσσα μας. Στόμα έχουμε και μιλιά δεν έχουμε. Φτιάξαμε το σύλλογο του σώπα. Και μαζευτήκαμε πολύ, μια πολιτεία ολόκληρη. Μια δύναμη μεγάλη αλλά μουγγή. Πετύχαμε πολλά, φτάσαμε ψηλά, μας δώσαν παράσημα τα πάντα. Και όλα πολύ εύκολα, μόνο με το σώπα. Μεγάλη τέχνη αυτό το σώπα. Μάθε το στη γυναίκα σου, στο παιδί σου, στην πεθερά σου. Και όταν νιώθεις ανάγκη να μιλήσεις, ξερίζεσαι τη γλώσσα σου και κάν την ανασωπάσει. Κόψε τη σύριζα. Πέτα τη στα σκυλιά, το μονό άχρηστο όργανο, από τη στιγμή που δεν το μεταχειρίζεις σωστά. Δεν θα έχεις έτσι φιάλτες, τύψεις και αμφιβολίες. Δεν θα ντρέπεσαι τα παιδιά σου και θα γλιτώσεις από το βραχνά να μιλάς. Χωρίς να μιλάς. Να λες, έχετε δίκιο, είμαι σαν και εσάς. Αχ, πόσο θα ήθελα να μιλήσω ο κερατάς και δεν θα μιλάς. Θα γίνεις φαφλατάς. Θα σαλιαρίζεις αντί να μιλάς. Κόψε τη γλώσσα σου, κόψε την αμέσως. Δεν έχεις περιθώρια, γίνε μουγκός. Αφού δεν θα μιλήσεις, καλύτερα να το τολμήσεις. Κόψε τη γλώσσα σου. Για να είσαι τουλάχιστον σωστός στα σχέδια και στα όνειρά μου. Ανάμεσα σε λυγμούς και παραξισμούς, κρατώ τη γλώσσα μου γιατί νομίζω πως θα έρθει η στιγμή που δεν θα αντέξω και θα ξεσπάσω και δεν θα φοβηθώ και θα ελπίζω. Και κάθε στιγμή το λαρύγγι μου θα γεμίζω με ένα φόγκο, με ένα ψήφυρο, με ένα τράβλισμα, με μια κραυγή που θα μου λέει «Μιλά!». Μίλα. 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 Σε μια απέλπιδα προσπάθεια να μην χωρίσουν ποτέ. Ο 24χρονος Βαγγέλης έσβησε, η 17χρονη Ειρήνη χαροπαλεύει στο νοσοκομείο. Ο Βαγγέλης ήταν ένα καλό παιδί, απ' τα καλά, δεν μπορώ να το πω για την εγγόνη μου. 24χρονο παιδί. Για μια σαχλαμάρα, τέλος πάντων. Ερωτεύτηκε τη 17χρονη, ξαδέρφη του. Είχα κτηματικές διαφορές δική τους. Αυτό με συγκίνησε πάρα πολύ, κυρία μου. Μέσα στον κόσμο αυτό δύο παιδιά ερωτευμένα δεν μπορούν να πείσουν τους δικούς τους που έχουν κτηματικές διαφορές. Δεν μπορούν να τους διάσουν, δεν είναι κτήματα και δεν χωρίζονται. Η ιστορία του Ρωμαίου και της Ιουλιέτας, όσο πιο σκληρή είναι η εποχή, τόσο πιο συγκινητική είναι η ιστορία. Γιατί δεν έχει σημασία πόσο έρωτας διαλέγει να χτυπήσει. Δεν ξέρεις. Σημασία έχει σε μια εποχή που οι άνθρωποι ενδιαφέρονται μόνο για καριέρα, μόνο για να φτάσουν ψηλά, σε κάποιους ανθρώπους τους αρκεί να είναι μαζί. Είναι πολύ μεγάλη δύναμη, κυρία μου, το μαζί. Όταν σμίγει μοναξιά με μοναξιά. Όσοι λοιπόν το σκέφτεστε ακόμα, να είστε μαζί. Στο δε παιδί αυτό που πια μαζί φυτοφάρμακο με το κορίτσι του και εύχομαι το κορίτσι να ζήσει τουλάχιστον. Άρρωστη καρδιά δεν βρίσκει γιατρία στη λησμονιά.
χάνεται, σταγιάζει μέσα στο φοριά, στα ξένα μακριά. Κι όλο περιμένει πάλι τη στιγμή να ξαναρθεί το καράβι στο λιμάνι, θα φανεί θαλασσινό πουλί στα όνειρά μας. Σ' άγγιξε ξανά του κόσμου η παγωνιά, να τη γιατρέψεις την παλιά πληγή βαθιά με στη ψυχή. Κι όλο περιμένει πάλι τη στιγμή να ξαναρθεί το καράβι στο λιμάνι, θα βανεί θαλασσινό πουλί στα ού.